Ανακοίνωση. Παρακαλούμε πολύ εκ του σωματείου. Φοράτε τις μάσκες και κρατάτε τις αποστάσεις ασφαλείας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λιμενικό σώμα, δημοτική αστυνομία και ελληνική αστυνομία βρίσκονται στις επάλξεις για να επιβλέψουν την τήρηση των αποστάσεων και την χρήση μάσκας εδώ στην Λαϊκή Αγορά της Καβάλας το πρωί του Σαββάτου. Ένα κοινό κλιμάκιο, λιμενικό αστυνομία και δημοτική αστυνομία, έτσι ώστε να δούμε αν τηρούνται όλα όσα προβλέπονται για τον κορονοϊό. Μέχρι στιγμής πιστεύω ότι πάμε καλά. Αλλά θα δούμε. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί μετά και τα τελευταία κρούσματα τα οποία εμφανίστηκαν και στην πόλη μας. Θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Σας προβληματίζει αυτή η αύξηση κρούσματων, βλέπετε εδώ να τηρούνται τα μέτρα? Εδώ τηρούνται τα μέτρα όχι όπως θα έπρεπε. Γι' αυτό και η παρουσία η δικιά μας. Είπα ότι ο καθένας θα πρέπει να προστατεύσει τον εαυτό του. Ξεκινάμε από αυτό το γεγονός. Σήμερα η κίνηση. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι είναι από τη ζέστη, είναι λίγο ποτονική. Από το πρωί δεν κατέβει ο κόσμος στη Λαϊκή. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι πήγε στις παραλίες. Και το λέω αυτό, το θέλουμε να πιστεύουμε, διότι καταλαβαίνετε ότι η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι ο κορονοϊός ήρθε και θα φύγει. Και προσπαθούμε κι εμείς, καρτώντας φυσικά, όπως βλέπετε κι εσείς, τις αποστάσεις ασφαλείας αλλά και τους κανόνες υγιεινής, προσπαθούμε και κάνουμε τον αγώνα μας έτσι ώστε να μπορέσει να περάσει όσο πιο γρήγορα γίνεται. Νέα μέτρα, χρήση μάσκας σε ανοιχτό χώρο όταν υπάρχει συνωστισμός, έτσι. Χρήση μάσκας, είμαστε εδώ από το πρωί και ενημερώνουμε τον κόσμο και εμείς κατηδίαν αλλά και με υπάλληλο ο οποίο βγάλαμε το σικιουριτάκι, το ανακοινώνει με την τουντούκα στον κόσμο, να κρατάει τις αποστάσεις ασφαλείας, να είναι προσεκτικός, να μην συνωστίζεται και να φοράνε όσο το δυνατόν γίνεται μάσκα. Διότι κοιτάξτε, είναι και ένας ανοιχτός χώρος, αλλά πάλι η μάσκα προφυλάσσει από πολλά. Σας προβληματίζουν τα κρούσματα κορονοϊού που εντοπίστηκαν στον νομό Καβάλας? Εννοείται ότι μας προβληματίζουν πάρα πολύ. Γι' αυτό σας είπα πιο μπροστά ότι ελπίζουμε και ευελπιστούμε ότι θα τελειώσει γρήγορα αυτό. Με τη βοήθεια τη δικιά μας, με τη βοήθεια όλων, κρατώντας τους κανόνες υγιεινής, αυτό πρέπει να κάνουμε. Έτσι, για να μπορέσουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται να εξαλειφθεί αυτό το κακό από τον νομό μας. Θέλω να πιστεύω ότι όλα θα περάσουν γρήγορα και όλα θα πάνε προς το σωστό το δρόμο. Οι εκλογές διεξήχθηκαν ακριβώς πριν εβδομάδα, 18 Ιουλίου. Τα αποτελέσματα έδειξαν αυτά ότι άλλαξαν το σωματείο σχεδόν ολοκληρωτικά και έχουμε μπει σε μια δύσκολη διαδικασία να αλλάξουμε κάποια πράγματα προς όφελος των παραγών αλλά και του αγοραστικού κοινού. Νομίζω ότι πάμε καλά, θα τα καταφέρουμε. Με τη στήριξη βέβαια όλων των παραγωγών και τη στήριξη του κόσμου πραγματικά βοηθάει πάρα πολύ. Λοιπόν, πώς πάει γενικότερα η κίνηση σήμερα? Η κίνηση σήμερα δεν ήταν πολύ καλή. Βέβαια παίζει ρόλο σίγουρα και η ζέστη από πολύ νωρίς και όλα αυτά που γίνονται με το COVID. Αλλά συνεχίζουμε, εντάξει. Βλέπουμε ότι όλοι όμως φοράτε μάσκες κανονικά από τις χθεσινές ανακοινώσεις του Υφυπουργού. Βλέπουμε ότι ξεκίνησε να τηρείται. Όπου υπάρχει περισσότερο κίνηση σε κόσμο, βλέπουμε ότι όλοι φοράτε μάσκες. Αν θέλουμε να προστατεύσουμε τους εαυτούς μας αλλά και τους γύρω μας, αυτό πρέπει να γίνει. Καθολικά από όλους. Και από τους πελάτες. Σίγουρα πρέπει να γίνει. Γιατί δεν υπάρχει άλλη λύση αυτή. Αν θέλουμε να κρατήσουμε ανοιχτή την αγορά, πρέπει να προσέχουμε τουλάχιστον καθολικά όλοι με τα μέτρα. Λοιπόν, η κίνηση σήμερα είναι πεσμένη. Ο κόσμος είναι φοβισμένος. Ακούει λίγο παραπάνω το λαλά, το λέω εγώ, δηλαδή την τηλεόραση. Σας αγαπάμε, σας ακούμε. Και επηρεάζεται από την τηλεόραση πάρα πολύ. Λοιπόν, εμείς είμαστε σε ένα ανοιχτό χώρο. Κρατάμε αποστάσεις. Φοράμε μάσκες, όλα τα προβλεπόμενα. Λοιπόν, από τη στιγμή που εμείς είμαστε σε ανοιχτό χώρο και θα έχουμε πρόβλημα, τότε τα άλλα τα μαγαζιά πρέπει να κλείσουν. Δηλαδή, ποια μαγαζιά? Του κλειστού χώρου. Απλά, δεν θα ονομάσω, γιατί λέγομαι Σωκράτης. Άμα λεγόμουν διαφορετικά, θα ονόμαζα μαγαζιά. Δεν ονομάζω μαγαζιά.
Έχουμε τις αποστάσεις, έχουμε τις μάσκες από το πρωί. Μιλάμε τώρα, οι περισσότεροι συνάδελφοι εδώ είμαστε από τις 2-3 ώρα τη νύχτα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό. Κι όμως το τηρούμε, γιατί θέλουμε να μείνουμε ανοιχτοί. Είπαμε πάλι, να το ξαναπούμε, είναι ανοιχτός ο χώρος. Εμείς είμαστε οι τελευταίοι που πρέπει να κλείσουμε. Πιο μπροστά υπάρχουν μαγαζιά, δεν θέλω να ονομάσω. Ναι. Λοιπόν, αυτά, ο κόσμος δεν κατεβαίνει, φοβάται. Αυτοί που κατεβαίνουν με μάσκα, προφυλάζονται, κρατάνε αποστάσεις. Η κίνηση είναι μηδαμινή, από τη στιγμή που είναι μηδαμινή, δεν θα έχουμε κανένα κρούσμα, στη λαϊκή τουλάχιστον. Ωραία. Εγώ θέλω, σαν Γεωργιάδης Σωκράτης, εάν κάποιο κρούσμα βγει από τη λαϊκή, να το αναφέρετε εσείς στις τηλεοράσεις. Εσείς στο Σέντερ, ευχαριστούμε που ήρθε το Σέντερ σήμερα στη λαϊκή.